Έχεις παιδί με δυσλεξία ή ΤΕΠΗ? Θέλεις να το βοηθήσεις να αγαπήσει το διάβασμα και να ξεπεράσει τις δυσκολίες του? Θα σου δώσω κάποια πολύ απλά πρακτικά tips. Μικρά διαστήματα μελέτης, χωρίς πίεση. 10-15 λεπτά τη φορά, με συχνά διαλύματα. Οπτικοποίηση. Χρησιμοποίησε κάρτες με λέξεις ή εικόνες που συνδέουν τις έννοιες στο μυαλό του παιδιού. Χρήση χρωμάτων και εικόνων. Βοηθούν πολύ στη μνήμη και στην κατανόηση και κάνουν το διάβασμα πιο ευχάριστο. Ρουτίνα και σταθερότητα. Ένα καθημερινό, ασφαλές πρόγραμμα κάνει το παιδί να νιώσει άνετα και να οργανώσει καλύτερα το χώρο, το χρόνο και το διάβασμά του. Παιδική ενίσχυση. Λέμε μπράβο, δίνουμε θετικές ανταμοιβές στα παιδιά όταν το αξίζουν, γιατί χτίζουν αυτοπεποίθηση και έχουν καλή ψυχολογία. Και τέλος, υπομονή και κατανόηση. Κάθε παιδί έχει το δικό του ρυθμό. Δείξε εμπιστοσύνη, αγάπη και το παιδί θα ανθίσει από μόνο του. Θα αγαπήσει αυτό που κάνει και θα σου δώσει να καταλάβει ότι είναι δική του επιλογή. Θέλει και άλλα πρακτικά tips για να βοηθήσει το παιδί σου να διαβάζει? Είμαι εδώ για να σε στηρίξω και να σε βοηθήσω.